Καλησπέρα Ζήνα, ευχαριστώ πάρα Καλησπέρα. πολύ για την τιμή που με κάνετε να μιλήσω στην εκπομπή σας. Εγώ έχω σπουδάσει οικονομικά στο Λονδίνο πριν από πάρα πολλά χρόνια και ακούγοντας τον συνάδελφο οικονομολόγο, τον κύριο Πίσα από το Λονδίνο, βασικά φοβήθηκα. Απλά θέλω να πω μερικά πράγματα. Πρώτον, στην ερώτηση έχω 2.000 στο πορτοφόλι μου, τι μπορώ να τα κάνω. Κάρτα debit έχει κρύπτο. Δεν δείχνω την εταιρεία. Υπάρχουν δεκάδες από μεγάλα ανταλλακτήρια τα οποία λειτουργούν νόμιμα. Άρα πάω στο σούπερ μάρκετ και ψωνίζω με bitcoin. Το σούπερ μάρκετ παίρνει ευρώ. Το δεύτερο σημείο. Ένας ανέφερε υπάρχουν 10.000 κρυπτονομίσματα. Ο επόμενος κύριος ανέφερε 18.000. Είναι πάνω από 2 εκατομμύρια. Είμαστε 7 Τρίτου 2024, οι εξελίξεις τρέχουν. Τρίτο θέμα. Το bitcoin είναι παράνομο, απαγορεύεται, κουλουπού. Κάποιοι. Θα σας θυμίσω, Απρίλιος 2023, MiCA. Market in Crypto Assets. Δεν αναφέρθηκε. Έχει ψηφιστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πρέπει να γίνει μέχρι το 2025 του Γενάρη. Έχουμε περιθώριο και η χώρα μας να νομοθετήσει για το bitcoin, το USDT, τα κρυπτονομίσματα γενικά, για να περάσουν στην αγορά. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε. Πιστεύω ότι το γνωρίζουν πάρα πολύ. Ναι, η κυβέρνηση αναλαμβάνει, μας τα λέει ο κύριος Θεοχάρης σε λίγο, μερικές πρωτοβουλίες προκειμένου να τα εισαγάγει νομίμως στην αγορά. Δεν είναι πρωτοβουλία της κυβέρνησης. Ναι, έχει της Ευρωπαϊκής ψηφιστεί Ένωσης. στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Πρέπει να εναρμονιστεί η χώρα με την πρωτοβουλία.